επιστρέψαμε. Είμαστε μαζί με τον... πώς λέγεται. 2 hearts είμαι και με λένε Crystal Zeta Killer ZR, παιδιά. Ναι. Εγώ είναι μεταξύ τρώω. Πού είναι ο σκέλετος? Εδώ, help. Εγώ έχω 3 hearts, τι θα κάνω? Τόση άτομα. Νάτος. Έλα, το σκοτώνουμε. Έλα, πίσω σου ήταν. Έλα, με 3 hearts θα τον νικήσω, με 3 hearts. Πού να ήταν και ένα 9. Μισό heart. Το σκότωσα. Όχι, αράχνη! Έλα τώρα! Φτιάξε λίγο να σπαθεί. Πάρε ξύλο, σου πέταξα ξύλο, φτιάξε να σπαθεί γρήγορα. Πότε, το κάνα μέρα. Βοήθεια! Με το κόκαλο θα τη βάρεσω. Έλα δωρε! Όχι, δεν πέθανα, μισό χάρτη. Νικό. Τρέχα. Πέρασα από εδώ. Πώς? Έχουμε και inventory. Ναι. Όλοι. Sorry, άμα ακούγεται το πληκτρολόγιο. Δεν πειράζει. Λοιπόν, guys. Πού κουνήθηκες λίγο από εκεί? Λοιπόν, εκεί ήταν... Δεν σε βλέπω. Λέλ. Λοιπόν. Πώς μείνει? Πού ήταν? Να το crafting table. Έχω κι εγώ και λίγο ξύλο. Θα είχα από πριν items αν δεν με σκότωνες και αν δεν μου κάνεις clear το inventory. Ναι, επειδή έκανες βλακίες, 3 φορές record προσπάθησα να κάνω και τις 3 χάλια μου πήγε και την 4η είχε καλή. Τι από εδώ ρε καθυστερημένη αράχνη. Έλα. Δεν θα με σκοτώσεις, έχω wooden sword, έλα. Μα τη σκότωσα. Θα φτιάξω bow στο τέλος. Έχω ήδη 2 strings. Εγώ να τρώω και λίγο φαΐ, κάνω κοτόπι. Σας είχα δώσει 16... Έχω 12, αλλά και πάλι γιατί δεν έχουμε κολοπούλα. Κι άλλη αράχνη. Τι παίζει! Όλο αράχνης και σκέλετο και ζόμπι έχει. Αλλά μπορώ να φτιάξω ήδη ένα μπο μετά. Μετά θα φτιάξω ένα. Λοιπόν, έχω το pack Naldis Infinity Edit Zip. Sorry. Εγώ έχω το Pixel Pack. Ένα λεπτό να βάλω λίγο μουσική να παίζει. Δεν θα ακούγεται από τα ακουστικά. Το έχω στο ένα τον ήχο, οπότε δεν θυμίζω. Εγώ θα βάλω μουσική στο background, αλλά θα είναι από την no copyright sounds, επειδή ναι, καταλάβατε. Κάποιο λόγο, δεν ξέρω πως έχεις πιάνω. Εγώ το πιθανό το soft. Έλα τώρα. Λοιπόν, πάρε κανένα pickaxe. Έχω φτιάξει. Μου δώσε το time to mine. Δεν μου το έδωσε. Γιατί μου το έδωσε? Εγώ τρώω σουβλάκι. Το είδα και μπαπ. Καλαμάκι κοτόπουλο. Αύριο θα φάω. Ξύπνο Πέμπτη. Καλό μήνα. Ναι. 2 το μήνα σήμερα. Γιατί δεν μου δίνει το πίκα? Κάτσε, achievements. Επειδή δεν έχω φτιάξει crafting table. Δεν μου δίνει τόση ώρα achievement επειδή δεν έχω φτιάξει... Γιατί μου το κάνεις αυτό Minecraft? Τι σου έφτιαξα? Έλα, βοηθάμε. Ένα λεπτό. Όχι, ποιος με βαράει? Τώρα πρέπει να ξαναφτιάξω πράγματα. Τέλος το έχω πει 2. Στο 1, στο 2, εσύ πάνω, στο 4, στο 5. Έλα, πού είσαι? Εδώ. Βρήκες κέι? Όχι. Εσύ δεν σκόψες, βάλε. Ξέρω εγώ υπόλοιπο σπίτι. Σκάισε. Τι? Ναι. Το έχω κάνει πολλές φορές και δεν... Επίσης μπορώ να φτιάξω και σαν κόπη, επειδή το έχω ξανακάνει. Είναι ένα σπίτι το οποίο είναι γαμάτο. Αλλά θέλει πάρα πολύ ξύλο και αρκετό stone. Τα οποία δεν τα έχουμε τώρα αυτά τα υποκάλα.
κάνει φούρνο το achievement, το iron. Νομίζω φούρνος είναι. Το iron. Όχι. Το iron. Κάτσε, για να δω θα ψάξω και εγώ ένα φούρνο, να σου πω. Να μάσκει. Δεν το ξέρω. Monster Hunter. Εγώ το έχω ανοίξει εδώ και ώρες κανονικά. Κάτσε, άρεσε το κάνω play. Όχι, όχι, hot top. Ωραία, φίλε, βρήκα iron. Πότε? Και τώρα. Hot topic. Όλα. Οκ. Βάζω ένα crafting εδώ. Στον τοίχο το έχω βάλει. Stick. Να δεν τεχίσεις σκαλοπατάκια κάτω, έτσι, με άλλο. Ναι. Και... Ωραία φίλε, πολλές αγελάδες. Αλήθεια. Όλα. Κάτσε άσε μια γελάδα για μένα, πάω και εγώ τα achievement, να έρχομαι. Ωχ, τώρα τις σκότωσα όλες. Θα σου δώσω. Νομίζω ότι να σκοτώσω για να πάρω το achievement, δεν πειράζει. Έχω πάρει το... Chicken Tiffer. Chicken... Ο Hacky Wellis. Ήταν στο Flower Forest. Sorry. Δεν πειράζει. Κάτσε να φάω. Λοιπόν... Λοιπόν, αυτό το βίντεο θα είναι 10 λεπτό. Και ναι, παιδιά. Ναι, 11 το βράδυ. Όντως. Βασικά εγώ δεν θα αργήσω λίγο, λογικά. Βρήκα τέτοια, chips. Ωραία. Η μάνα μου και ο αδερφός μου βλέπει το... τέτοιο, είναι το Fantastic Four. Αμάτια. Το έχω δει. Εγώ δεν το έχω δει, αλλά έχω δει τρέιλερ. Βρήκα και άλλες αγελάδες, αλλά τέλος πάντων. Όχι, μπορείς να κάνεις τυπή, είναι αυτό. Έλα εσύ, δεν κάνω τυπή, δεν είμαι cheater. Τώρα μη λέτε για τα stacks. Οκ, πού είσαι? Έχω πάει σε ένα βουνό από... Βασικά, ξέρεις τι, θα σου δώσω... Να σε είδα απλά σε να σκοτώσω τις αγελάδες. Πάρε μία. Άσε μου. Ωραία. Τραβατά. Βασικά πάω πίσω τώρα, μην χάσουμε το καλό το κέι. Όχι κέι, το καλό το σημείο. Ωραία, είσαι κι άλλο τρόπο. Τα έχω κατεβάσει και τα ακούω να... Ραβίν! Ραβίν! Με νερό! Όλε! Κοίτα με που είναι. Εδώ, δεξιά σου. Εδώ πέρα! Όλε! Όλα πού πατάχουμε τώρα, κάτσε. Τι άλλο! Εγώ δικό λόγο παίρνω. Κολοφαρδία. Αυτό δεν νομίζω να κατά κάποιο τρόπο βρίσκεται τα κολοφαρδία. Όχι. Επειδή στο φροντιστήριο μου δεν ξέρω ό,τι το κολόφαρδο και μου λένε δεν βρίζει, δεν θα βγεις έξω. Εσύ είσαι εκεί. Λέω κι εγώ να πάω να μαϊνάρω το χάρι. Μετά από αυτό το κόλπο μαζεύω πάω κάτω στο σκελέτο, δεν μπορώ. Το βλέπω τόση ώρα να μην ξέρει να κάνει πολύ. Ναι, αυτό το βίντεο θα είναι 10 λεπτό. Όχι! Δύο hearts. Oh my goodness. Το είδα. Λοιπόν, 3, 2, 1. Σκελέτο! Λοιπόν, το σκοτώ. Όλα. Εσύ το άνοιξες. Όχι, εσύ, γιατί το άνοιξες? Το άνοιξα. Το Monster Hunter. Ναι, το έχω ανοίξει, για. Monster Hunter. Ναι, εγώ να το εντάξει, το είδα, είναι λίγο πιο πάνω. Να φτιάξω τόρτσι. Όχι, βλέπω.
Να νομίζουν και οι άλλοι ιδέα ότι ξέρω εγώ να λένε «Ω, καινούργιο ραφή» και ξέρω εγώ, επειδή δεν θα μου βάλει torches, θα λένε «Ω, θα ξελαγνήσουμε» και ξέρω εγώ δεν θα έχει τίποτα. Όλα. Λοιπόν, έχεις δει τίποτα. Όποιος θέλει να μπει, πρέπει να έχει 5 subs και πάνω, λέει. Θα το κάνω έτσι, ή παραπάνω subs. Και ένας φίλος μου έχει 27 subs κάτι. Όχι τώρα από το ζούμπι σου. Πόσες ώρες θα παίξεις εσύ? Θα το κλείσω. Άντε, 3 ώρες. Λέει. Το πιο φέρει ξέρω. Όχι, ζώμι βίλατε. Ξέρω ότι παίζει από τις 6 και ώρα είναι 11, 5 ώρες. Τι παίζει? Πόσο νερό έχει? Πόσο iron έχει? Δεν iron. Εσύ έχεις ξέρω εγώ του κόσμου το iron εγώ. Φυσικά δεν έχω του κόσμου το iron. Έχω 12 iron. Όχι 19. Σκέλετος. Πώς και πιο ωραία θα ήταν ένα 9 μα ήταν τώρα είχα πεθάνει. 4 σκέλετος μαζί ρε. 4 όμως. Έλα. Τι είναι? Iron. Πάρτε εσύ. Ένα iron. Iron επιτέλους. 23 iron. Μπορώ να φτιάξω full iron. Όχι, στα 24 μπορείς να φτιάξεις. Και πάλι τώρα κάτω. Τσεκάρω. Βασικά στο space, έχω τσεκάρει και αυτό το πράγμα. Στο space για να πας mid, θες ακριβώς 50 blocks. Και επίσης για να φτιάξεις ένα diamond sword, ένα diamond pick, efficiency 3 στα Igors λέω, bow power και bow punch και armor και όλα αυτά τα καλά, εκτός από κοντά που χρειάζεται ένα stack και 5 ακριβώς. Λοιπόν, παιδιά, το κράτησα 2 λεπτά παραπάνω, δεν πειράζει, οπότε αυτό ήταν το βίντεο σήμερα. Αν σας άρεσε, βάλτε like, subscribe, comment και ναι. Οπότε ναι, γεια! Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.